Η τεστοστερόνη είναι η κύρια ορμόνη των ανδρών που εξασφαλίζει τα δευτερογενή χαρακτηριστικά του φύλου. Στους περισσότερους άντρες, όσο αυξάνει η ηλικία, η τεστοστερόνη μειώνεται. Σήμερα θα παρουσιάσω κάποιους τρόπους για να επιβραδύνετε αυτή τη φυσιολογική πτώση της τεστοστερόνης. Προφανώς, αυτά που θα πω αφορούν άτομα που έχουν χαμηλή τεστοστερόνη από φυσικά αίτια και όχι από παθολογικά. Σε περίπτωση που υπάρχει κάτι παθολογικό, θα πρέπει οπωσδήποτε να επισκεφτείτε κάποιον ενδοκρινολόγο. Αν όμως δεν έχετε παθολογικά χαμηλή τεστοστερόνη και θέλετε να εξασφαλίσετε ότι μεγαλώνοντας θα πέσει όσο πιο αργά γίνεται, τότε σε αυτό το βίντεο θα μάθετε πώς μπορείτε να το καταφέρετε αυτό. 1. Μειώστε δραστικά το λίπος στο σώμα σας. Όταν σπούδαζα ιατρική, πριν από 30 χρόνια, μαθαίναμε ότι το λίπος ήταν μια αποθήκη που στιβάζαμε μέσα την περίσσια ενέργειας. Πλέον γνωρίζουμε ότι το λίπος είναι το μεγαλύτερο ενδοκρινικό όργανο. Όχι μόνο παράγει τουλάχιστον 16 ορμόνες, αλλά παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στο μεταβολισμό των ορμονών του φύλου, δηλαδή την τεστοστερόνη και τα ιστρογόνα. Το λίπος μετατρέπει τις ανδρικές ορμόνες σε γυναικείες και η διαδικασία αυτή είναι ανάλογη με τον όγκο του. Όσο περισσότερο λίπος έχει ένας άντρας, τόσο περισσότερο οι ανδρικές ορμόνες μετατρέπονται σε γυναικείες. Αυτός είναι και ο λόγος που οι άντρες με πολύ αυξημένο λίπος αρκετές φορές εμφανίζουν γυναικομαστία, μια πάθηση που το ανδρικό στήθος τονίζεται περισσότερο και μοιάζει με το γυναικείο. Τα αυξημένα ιστρογόνα στο σώμα του άνδρα ενεργοποιούν τους μαστικούς αδένες στο στήθος, με αποτέλεσμα το στήθος να αρχίζει να παίρνει σχήμα που μοιάζει με το γυναικείο. Αυτή είναι μια εξωτερική αλλαγή της αυξημένης κυκλοφορίας γυναικείων ορμονών μέσα στο ανδρικό σώμα. Αλλά δεν είναι η μόνη. Είναι σημαντικό να εξασφαλίσετε το χαμηλότερο δυνατό λίπος στο σώμα σας για να εξασφαλίσετε τη μικρότερη δυνατή μετατροπή της τεστοστερόνης και της ανδροστενεδιόνης, των ανδρικών ορμονών δηλαδή, σε ιστρογόνα. Αυτό είναι το σημαντικότερο που μπορείτε να κάνετε. Αν δυσκολεύεστε να μειώσετε το λίπος στο σώμα σας, τότε μπορώ να σας βοηθήσω. Στο ιατρείο μου αναλαμβάνω περιστατικά με στόχο τη μείωση του λίπους με εξαιρετικά αποτελέσματα. Μην διστάσετε να με πάρετε τηλέφωνο για να σας βοηθήσω. 2. Φροντίστε το σάκχαρο στο αίμα σας. Οι μελέτες δείχνουν ξεκάθαρα ότι τα άτομα που πάσχουν από ζαχαρόδι διαβήτη τύπου 2 βλέπουν την τεστοστερόνη τους να μειώνεται πολύ πιο γρήγορα από ότι τα άτομα που δεν πάσχουν από αυτή την νόσο. Φαίνεται ότι κατά μέσο όρο τα άτομα που πάσχουν από διαβήτη έχουν διπλάσια μείωση της χολυστερίνης στη δεκαετία από ότι τα άτομα που δεν πάσχουν. Ευτυχώς και εδώ η διατροφή, ειδικά σε συνδυασμό με άσκηση, μπορεί να βοηθήσει σημαντικά στην αντιμετώπιση του διαβήτη και πολλές φορές είναι αφικτό κάποιος να αποφύγει ή και να διακόψει τη φαρμακευτική αγωγή. Δεν είναι λίγες φορές που έχω βοηθήσει ασθενείς να ξεφορτωθούν τελείως τη φαρμακευτική αγωγή για διαβήτη κάνοντας μόνο σωστή διατροφή. 3. Κάντε συστηματική άσκηση. Ο συνδυασμός αερόβιας και αναερόβιας γυμναστικής με αντιστάσεις είναι ιδανικός για να εξασφαλίσετε τη βραδύτερη μείωση της τεστοστερόνης όσο αυξάνεται η ηλικία σας. Θέλει όμως προσοχή, γιατί η υπερβολική άσκηση, ειδικά αν συνδυαστεί με υπερβολικό περιορισμό των θερμίδων, θα οδηγήσει επίσης σε μείωση της τεστοστερόνης. Εδώ χρειάζεται προσοχή και βοήθεια από ειδικό. Άλλος ένας λόγος για να ζητήσετε τη βοήθεια ειδικού είναι το γεγονός ότι πολλά άτομα που κάνουν γυμναστική, ειδικά με αντιστάσεις, πολλές φορές τραυματίζονται. Η παρακολούθηση ενός ειδικού θα εξασφαλίσει έτσι ώστε η γυμναστική να γίνεται σωστά για να αποφύγετε τους τραυματισμούς και τα υπόλοιπα προβλήματα. 4. Φροντίστε τον ύπνο σας. Η περισσότερη τεστοστερόνη παράγεται όταν κοιμόμαστε. Είναι σημαντικό να κοιμάστε αρκετά έτσι ώστε να μην χρειάζεστε ξυπνητήρι για να ξυπνάτε, τουλάχιστον τις περισσότερες μέρες, και να μην έχετε υπνηλία μέσα στη μέρα. 5. Διακοπή καπνίσματος. Το κάπνισμα κάνει κακό σε όλα. Ανάμεσα σε όλα τα κακά που φέρνει για την υγεία μας, μειώνει και την τεστοστερόνη πιο γρήγορα από ό,τι θα ήταν φυσιολογικό να μειώνεται. Αν δυσκολεύεστε να κόψετε το κάπνισμα, σας ενημερώνω ότι εφαρμόζω τον βελονισμό για να σας βοηθήσω να το κόψετε.
με πολύ καλά αποτελέσματα. Μην διστάσετε να επικοινωνήσετε μαζί μου. 6. Διακοπή ή τουλάχιστον μείωση του αλκοόλ. Σίγουρα το αλκοόλ δεν είναι τόσο τοξικό για την υγεία μας όσο το κάπνισμα και είναι συχνότερο κάποιος να πίνει λίγο από ότι να καπνίζει λίγο. Αλλά και πάλι πολλοί άντρες πίνουν πολύ περισσότερο από όσο θα έπρεπε. Δυστυχώς και το αλκοόλ επιταχύνει τη μείωση της τεστοστερόνης. Άρα πρέπει να περιοριστεί στο ελάχιστο. 7. Αποφύγετε τις τοξίνες. Αρκετές τοξίνες του περιβάλλοντος έχουν σημαντική επίδραση στο αναπαραγωγικό σύστημα του άντρα. Για παράδειγμα, η δυσφενόλη Α, γνωστή στην αγγλική βιβλιογραφία ως BPA, είναι μια ουσία που υπάρχει στα πλαστικά και περνάει στη στροφή και τα υγρά που συσκευάζονται σε πλαστικές συσκευασίες. Η δυσφενόλη Α επηρεάζει σημαντικά τις ορμόνες μας. Ίσως η μεγαλύτερη πηγή αυτής της τοξίνης είναι από τα πλαστικά μπουκαλάκια για το νερό. Άλλη ομάδα χημικών ενώσεων που έχει ενοχοποιηθεί για βλάβες και διαταραχές στις ορμόνες του φύλου είναι τα φθαλικά και τα οργανοφωσφορικά ζυζανιοκτώνα. Μειώστε το στρες. Εξίσου κακό με το τσιγάρο είναι και το στρες, το οποίο επηρεάζει την υγεία μας επίσης σε όλα τα επίπεδα. Περιττό να θυμίσω ότι επηρεάζει και τις ορμόνες των ανδρών. Συμπληρώματα διατροφής. Υπάρχουν κάποια συμπληρώματα διατροφής που φαίνεται ότι βοηθούν στην επιβράδυνση της μείωσης της τεστοστερόνης όσο αυξάνει τη ηλικία. Γνωστά παραδείγματα είναι ο ψευδάργυρος, η κουερσετίνη, το εκχύλισμα σπόρων σταφυλιού και το DHEA. Η μείωση της τεστοστερόνης στους άνδρες όσο αυξάνεται η ηλικία είναι αναπόφευκτη. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι για να την περιορίσουμε. Για την ακρίβεια μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Σε αυτό το βίντεο είδαμε αρκετά πράγματα που πρέπει να φροντίσουμε έτσι ώστε η μείωση της τεστοστερόνης να συμβεί όσο γίνεται πιο αργά. Προφανώς αυτά που είπαμε αφορούν άτομα που η τεστοστερόνη τους μειώνεται γρηγορότερα από λάθος τρόπο ζωής και όχι από κάποια πάθηση. Αν υπάρχει κάποια πάθηση, τότε θα πρέπει οπωσδήποτε να συμβουλευτείτε κάποιον ενδοκρινολόγο για να σας πει τι μέτρα χρειάζεται να λάβετε. Αν παρατηρήσετε μειωμένη σεξουαλική διάθεση, τριχόπτωση, κατάθλιψη, ανεξήγητη κόπωση, διαταραχές αναπαραγωγής και παρόμοια συμπτώματα, τότε πρέπει οπωσδήποτε πρώτα να επισκεφτείτε έναν ενδοκρινολόγο. Νωρίτερα είπα ότι ο ψευδάργυρος βοηθάει στην επιβράδυνση της φυσιολογικής μείωσης της τεστοστερόνης. Φαντάζομαι ότι θέλετε να μάθετε ποιες τροφές είναι πλούσιες σε ψευδάργυρο για να τις αναζητήσετε. Αυτή τη στιγμή εμφανίζεται το βίντεο στα δεξιά μου που λέω αναλυτικά αυτό ακριβώς. Θυμίζω ότι αν πατήσετε το κουμπί μου αρέσει και μοιραστείτε το βίντεο, με βοηθάτε πολύ. Ευχαριστώ.